Τότε ο Αλέξανδρος προέλασε νότια στη Θήβα, την εστία της Επανάστασης, στέλνοντας ένα προειδοποιητικό μήνυμα στους υπόλοιπους Έλληνες. Τους χτύπησε αλίπητα. Ο στρατός του λαιλάτισε την πόλη, 6.000 άνθρωποι σφαγιάστηκαν και άλλοι 30.000 πουλήθηκαν ως σκλάβοι. Τα νέα διαδόθηκαν γρήγορα. Η νίκη του Αλέξανδρου έφτασε ακόμα και στο μαντίο των Δελφών, που τον ανακήρυξε αίτητο. Όταν πια ο Αλέξανδρος έφτασε στην Αθήνα, κανένας δεν τολμούσε να του αντισταθεί. Αλλά αντί να τιμωρήσει τους εχθρούς του, τους έκανε μία προσφορά. Εάν όλη η Ελλάδα ερωνόταν παρέχοντάς του στρατό, πλοία και προμήθειες, θα πραγματοποιούσε το όνειρό τους. Θα κήρυσε πόλεμο στους Πέρσες για να απελευθερώσει τις ελληνικές πόλεις της Ανατολής. Το 334 π.Χ. με ένα στρατό 45.000 ανδρών και τον παιδικό του φίλο Ηφαιστίωνα στο πλευρό του, ο Αλέξανδρος ξεκινά για μια ιστορική εκστρατεία. Την κατάκτηση μιας ολόκληρης υπήρου. Αφού διέσχισε τα βουνά των Βαλκανίων, ο Αλέξανδρος κατευθύνθηκε στη στενή λωρίδα της θάλασσας που χωρίζει την Ευρώπη από την Ασία, τον Ελλίσποντο. Βγαίνοντας στη στεριά, ορκίζεται ότι με το δόρυ του θα νικήσει ολόκληρη την Ασία. Ποτέ δεν θα ξαναπατούσε στο χώμα της πατρίδος του. Θέλοντας να διασφαλίσει την επιτυχία της ηρωικής του αποστολής, ο Αλέξανδρος πήγε στην ερειπωμένη Τρία που ήταν εκεί κοντά για να προσκυνήσει τον τάφο του Αχιλλέα. Στον Έλληνα ήρωα προσέφερε δώρα και προσευχές, αλλά πήρε και εκείνος κάτι για να τον προστατεύει στη μάχη, την ασπίδα του Αχιλλέα. Και η πρώτη ευκαιρία για να την εγκαινιάσει δεν άργησε πολύ να έρθει. Στον ποταμό Γρανικό κατασκόπευε το στρατό ενός τοπικού κυβερνήτη, 40.000 Πέρσες στρατιώτες. Αντί να περιμένει μέχρι την επόμενη μέρα, όπως τον είχαν συμβουλέψει οι στρατηγοί του, ο Αλέξανδρος αποφάσισε να χτυπήσει αμέσως με μια καταμέτωπο επίθεση στην άλλη άκρη του ποταμού. Πολεμώντας σώμα με σώμα, ο Αλέξανδρος βρέθηκε στο μέσο της μάχης. Ακόμα και η υπερκεφαλαία του κόπηκε στα δύο από το τσεκούρι ενός Πέρση. Αλλά οι εχθροί υπέφεραν πολύ περισσότερα. Σαστισμένοι και αποκαρδιωμένοι από την αναπάντεχη επίθεση, οι Πέρσες είχαν χάσει το 1/3 της δύναμής τους πριν αποχωρήσουν από το πεδίο της μάχης. Μέσα στις επόμενες εβδομάδες, ο Αλέξανδρος προέλασε στην Ανατολή, καλύπτοντας σχεδόν 1.600 χιλιόμετρα και απελευθερώνοντας τους Έλληνες. Η μία πόλη μετά την άλλη έπεφταν στα χέρια του. Με την Ελλάδα ενωμένη και πάλι, το όνειρο του πατέρα του είχε γίνει επιτέλους πραγματικότητα. Αλλά 3.000 χιλιόμετρα μακριά, στην Περσέπολη, την πρωτεύουσα της Περσίας, ο βασιλιάς Δαρείος ένιωθε βαθιά πληγωμένος από την ήττα. Τώρα ήταν στο χέρι του να σταματήσει αυτόν τον θρασί νεαρό βασιλιά.
Ανυπομονώντας να εξοντώσει τον Αλέξανδρο, ο Δαρείος συγκεντρώνει ένα στρατό 100.000 ανδρών. Καλεί μάλιστα και όλη την αυλή του να τον συνοδεύσει στη μάχη για να γιορτάσει μαζί του τη νίκη. Παίρνει μαζί του ακόμα και τη γυναίκα του, τα παιδιά του και τη μητέρα του. Με στρατό μισό σε μέγεθος από τον Περσικό, ο Αλέξανδρος συνέχιζε να προχωράει διασχίζοντας την Ανατολή. Τέλος, στην Ισό, τα δύο στρατεύματα συναντήθηκαν και παρατάχθηκαν σε γραμμές μάχης. Στριμωγμένη ανάμεσα σε βουνό και θάλασσα, η Ισός ήταν ιδανική για τους Μακεδόνες. Εκεί οι Πέρσες δεν θα μπορούσαν να εκμεταλλευτούν το γεγονός ότι υπερτερούσαν αριθμητικά. Η πολεμική μηχανή του Αλέξανδρου βασιζόταν σε ένα στρατιωτικό σχηματισμό που ονομαζόταν φάλαγγα. Οι στρατιώτες του Πεζικού στέκονταν στη σειρά πολύ κοντά ο ένας στον άλλο, σχηματίζοντας τετράγωνα και κρατώντας μπρούτζινα δώρατα που έφταναν σε μήκος τα 5 μέτρα, τις λεγόμενες σάρισες. Όταν η κάθε σειρά χαμήλωνε, οι σάρισες δημιουργούσαν έναν φωνικό τοίχο από αιχμές. Τόσο μεγάλα και βαριά ήταν αυτά τα όπλα που χρειάζονταν και τα δύο τους χέρια για να τα χειριστούν. Αλλά καθώς προχωρούσαν, το βάρος και το μέγεθός τους έδινε στους στρατιώτες τέτοιο εκτόπισμα που πραγματικά τίποτα δεν μπορούσε να τους σταματήσει. Τα αντίστοιχα δώρατα των Περσών είχαν μήκος 1,5 μέτρο. Με το ιππικό των Μακεδόνων να επιτίθεται στις πλευρές του εχθρού, ο Αλέξανδρος στέλνει τις φάλαγγες του στο κέντρο των Περσικών γραμμών. Παγιδευμένοι από το ίδιο τους το στράτευμα που τους έκλεινε το δρόμο προς τα πίσω, οι άτυχοι Πέρσες έπεφταν κατά σειρές και καρφώνονταν πάνω στις σάρισες των Μακεδόνων. Βλέποντας τη νίκη να χάνεται, ο Δαρείος διαπράττει ένα ασυγχώρητο σφάλμα. Εγκαταλείπει τη θέση του και φεύγει από το πεδίο της μάχης. Ο Αλέξανδρος τον ακολουθεί, αλλά ο Δαρείος καταφέρνει να διαφύγει. Αν και γνώριζε πως ο Πέρσης βασιλιάς ήταν σοφός και δίκαιος, ο Αλέξανδρος μισούσε τους δειλούς και ορκίστηκε ότι θα τον έβρισκε όπου κι αν πήγαινε. Ο Δαρείος δεν άφησε μόνο το πεδίο της μάχης, άφησε πίσω και την οικογένειά του που τον είχε ακολουθήσει μέχρι εκεί. Η γυναίκα και η μητέρα του προσέπεσαν στα πόδια του κατακτητή ζητώντας έλεος, αλλά έκαναν λάθος, περνώντας για βασιλιά τον Ηφαιστίωνα που ήταν ψηλότερος. Ο Αλέξανδρος ένιωσε βαθύ ήκτο για τη μητέρα του Δαρείου. Οι αιχμάλωτες συνήθως βιάζονταν και πολλούνταν ως σκλάβες. Εκείνος όμως της προσέφερε μία θέση στην αυλή. Τις ημέρες που θα ακολουθούσαν, η μητέρα του Δαρείου θα αναλάμβανε προσωπικά τη φροντίδα του Αλέξανδρου και θα γινόταν μία από τις πιο πιστές υπηκόους του. Ο Αλέξανδρος πίστευε ότι ένας ηγέτης πρέπει να μοιράζεται με τους άνδρες του και τα καλά και τα κακά του πολέμου. Αν η γενναιότητά του στη μάχη είχε κερδίσει το σεβασμό τους, η γενοδορία και η ευσπλαχνία του είχαν εμπνεύσει την αφοσίωσή τους. Θα τον ακολουθούσαν μέχρι την άλλη άκρη της γης και πολύ σύντομα ο Αλέξανδρος θα τους οδηγούσε εκεί ακριβώς. Δεν είχε περάσει ούτε ένας χρόνος από την έναρξη της εκστρατείας του και ο Αλέξανδρος είχε ήδη ολοκληρώσει όσα είχε σχεδιάσει να κάνει. Αλλά νέα εδάφη τον καλούν να τα κατακτήσει. Σχεδιάζει να κατευθυνθεί νότια προς τη γη των Φαραώ και να αποκτήσει τόση δόξα όσο κανένας άλλος βασιλιάς του αρχαίου κόσμου. Σε ηλικία 23 ετών, ο Αλέξανδρος, ο βασιλιάς της Μακεδονίας, είχε απομακρύνει τους Πέρσες από ολόκληρη τη Μεσόγειο.